Antenna Star στους 103,5. Απολαμβάνεις ραδιόφωνο. Σας ευχαριστώ για την αποδοχή της πρόσκλησης. Καλημέρα, καλό μήνα, περιμένοντας μια θετική έκβαση στο θέμα του Πανετολικού μας. Είναι το θέμα των τελευταίων. Το κυρίαρχο για όλους μας. Είναι το θέμα των τελευταίων ημερών, των τελευταίων ωρών, θα λέγαμε. Ενδεχομένως και χθες περιμέναμε την απόφαση, ίσως να την έχουμε σήμερα. Το θέμα είναι η ομάδα να δικαιωθεί και να μπορέσει έτσι να δρομολογήσει τις εξελίξεις για τη νέα αγωνιστική περίοδο. Ωστόσο, οφείλω να ομολογήσω ότι δεν είναι μόνο το ποδόσφαιρο στην αθλητική μας καθημερινότητα και σε τοπικό επίπεδο, αλλά και σε επαγγελματικό, είναι και το μπάσκετ. Και το μπάσκετ και σαν χώρα το μπάσκετ μας έχουμε ζήσει απίστευτες στιγμές, αλλά και σε τοπικό επίπεδο έχουμε ζήσει πολλές ευχάριστες στιγμές για τις οποίες θα συζητήσουμε μαζί σας, κύριε Νικάκη. Να ξεκινήσουμε με ένα πρώτο σχόλιο για το πώς κύλησε η φετινή αγωνιστική περίοδος. Η φετινή αγωνιστική περίοδος τέλειωσε με θετικό πρόσημο, με δεδομένο ότι κάναμε ένα πρωτάθλημα στην πρώτη κατηγορία, όπου υπήρχε ένας ανταγωνισμός που προέκυψε μέχρι το τέλος και η νικήτρια ομάδα της Παραμυθιάς κατέκτησε άξια τον τίτλο του πρωταθλητή για να ανέβει στη ΓΑΜΑ Εθνική, αλλά και οι αντίπαλοι, όπως ήταν η Δόξα Άρτας ή η Μολωσή ή η Νάφακδος, ήταν ομάδες οι οποίες ήταν ανταγωνιστικές. Είχαμε ένα καλό πρωτάθλημα. Είμαστε ευχαριστημένοι. Το κυρίαρχο για μας είναι να υπάρχει ανταγωνισμός και ένα ενδιαφέρον για το πρωτάθλημα, να μην υπάρχει δηλαδή ο λαγός και πίσω η χελώνα. Δηλαδή πρέπει να μπορεί να υπάρχει ένα ενδιαφέρον μέχρι τις τελευταίες αγωνιστικές. Αυτό είναι το σημείο αναφοράς για μας, με δεδομένο ότι οι καλοί παίκτες, κακά τα ψέματα, θα πάνε να παίξουν σε μια μεγαλύτερη κατηγορία. Αυτοί που μένουν εδώ δίνουν τα πάντα για να έχουμε ένα καλό και ευχάριστο πρωτάθλημα. Και βεβαίως να πούμε ότι η ΕΣΚΑΒΕ δεν διοργανώνει μόνο ένα πρωτάθλημα. Υπάρχουν πολλά διαφορετικά πρωτάθλημα και ανδρών και κοριτσιών και νέων. Είναι σημαντικό αυτό, έτσι δεν είναι? Ναι. Να σας μιλήσω λίγο γι' αυτό. Βεβαίως. Ήμασταν πρωτοποριακοί όταν πριν από χρόνια, αντιγράφοντας σε εισαγωγικά τη Segunda Division της Ισπανίας, κάναμε ένα πρωτάθλημα με β' ομάδες, το οποίο πραγματικά βοήθησε πάρα πολύ στη σωματεία, τα οποία είχαν πολλούς παιδες ή εφήβους και δεν έπαιρναν στις ομάδες, να συμμετέχουν σε αυτό το πρωτάθλημα. Μετά από 8 περίπου χρόνια είδαμε κάτι το οποίο δεν πήγαινε καλά και προσπαθήσαμε και το βελτιώσαμε και κάναμε το πρωτάθλημα νέων, το οποίο είναι Under 20. Είναι ένα πρωτάθλημα το οποίο έβγαλε πρωταθλητή μετά από πολλούς αγώνες. Πιστεύω φέτος θα είναι περισσότερες ομάδες που θα έχουν συμμετοχή, γιατί είδαν ότι αξίζει τον κόπο κάποια παιδιά να μην κάνουν ελάχιστα παιχνίδια σε παιδικό ή εφηβικό και μετά να σταματάνε, αλλά να συνεχίζουν μέχρι τέλος. Εγώ όμως εδώ θα ήθελα να πω ότι οι ομάδες μας οι οποίες συμμετείχαν στα παιδικά, εφηβικά, κορασίων και νεανίδων κατάφεραν και φτάσανε μέχρι την περίοπτη θέση, θα έλεγα, για τις νεανίδες που πήγαν στην τελική φάση του Πανελληνίου Πρωταθλήματος Νεανίδων. Τα αγόρια, ειδικά οι παίδες και οι κορασίδες, παίξανε τελικό για να πάνε στην τελική φάση. Δηλαδή ο Μεν Α93 έπαιξε με την Γηπέχο, τη διοργανώτρια, το σχηματάρι, έχασε τα σημεία, όπως το είδε και οι κορασίδες. Έχασαν από το Βόλο. Κυριολεκτικά μιλάμε για 2-3 πόντους. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε ένα επίπεδο το οποίο είναι ανταγωνιστικό και δείχνει και το μέγεθος της δουλειάς που κάνουν τα σωματεία, οι προπονητές, οι αθλητές στην ένωσή μας. Αυτό. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό, και μάλιστα σε μια σεζόν όπως η φετινή, όπου η ΕΣΚΑΒΕ γιορτάζει και τα 40 χρόνια από την ίδρυσή της. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Να περιμένουμε κάποιες εκδηλώσεις, κάποιες βραβεύσεις, θα έχουμε κάποιες έτσι όμορφες στιγμές για να... Βεβαίως, μπορώ να σας δώσω και την είδηση σήμερα. Δεν έχουμε αποστείλει τα ανάλογα έγγραφα. Έχουμε μιλήσει με όλους τους που θα βραβευτούν. Θα γίνει μια κεντρική εκδήλωση. Στην αρχή είχαμε πει σαν ένωση να κάνουμε σε 4 διαφορετικές πόλεις τις βραβεύσεις: Αγρίνιο, Άρτα, Γιάννα και Κέρκυρα. Αυτό όμως δεν βολεύει, να το πούμε τόσο απλά, και από πλευράς χρονικής και από πλευράς κόστους, να κάνουμε 4 εκδηλώσεις. Θα κάνουμε μια κεντρική στα Γιάννενα στις 26 Ιουνίου, Κυριακή, στο Τεχνολογικό Πάρκο των Ιωαννίνων.
Έχουμε μιλήσει με αυτούς που θα βραβευτούν. Είναι 19 άτομα, κυρίως αθλητές, κάποιοι παράγοντες και κάποιοι προπονητές. Θα απονεμηθούν πλακέτες και κάποια αναμνηστικά. Και θα γίνει παράλληλα με τη συγκέντρωση που κάνουμε κάθε χρόνο με τα σωματεία μας για τον προγραμματισμό μας για την επόμενη χρονιά. Την επόμενη εβδομάδα θα είναι πλέον πιο συγκεκριμένη αυτή η διαδικασία και θα υπάρχει καλύτερη ενημέρωση και στα ΜΜΕ. Το αντιλαμβανόμαστε πλήρως. Οπότε, ωστόσο όμως, η ουσία είναι ότι θα γίνει μια κεντρική εκδήλωση για να εορταστούν και τα 40 χρόνια της ΕΣΚΑΒΔΕ στα Γιάννενα, όπως μας είπατε, 26 ναι. Ιουνίου. Μάλιστα, είναι πολύ σημαντικό αυτό και βεβαίως είναι πολύ σημαντικό το γεγονός ότι υπάρχουν ομάδες και υπάρχουν και άνθρωποι που επενδύουν σε αυτές τις ομάδες και σε ερασιτεχνικό αλλά και σε μη επαγγελματικό επίπεδο, θα λέγαμε. Και η πόλη μας, δόξα τω Θεώ, έχει αρκετές ομάδες, αρκετά σωματεία. Και μην ξεχνάμε και δύο πολύ μεγάλες ομάδες που αυτή τη στιγμή μας εντός εισαγωγικών διαφημίζουν και σαν πόλης και το μπάσκετ το ίδιο, και ο ΑΟ Αγρινίου και ο Χαρίλαος Τρικούπης. Εννοείται, μας εκπροσωπούν επάξια. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Είναι πολύ σημαντικό. Ναι, μας εκπροσωπούν επάξια και πιστεύω ότι κάποια στιγμή το Μασολόγγι έκανε το μεγάλο άλμα πριν από 2 χρόνια. Πιστεύω ότι κάποια στιγμή τα σωματεία μας θα ξανακάνουν αυτό το βήμα, τα σωματεία της Τελοκαρνανίας. Τώρα από εκεί και πέρα χρειάζεται μια έτσι συγκροτημένη στάση από πλευράς των συμπολιτών μας. Mm-hmm. Εγώ δεν λέω να καταστραφούν κάποιοι επενδύοντας οικονομικά τεράστια ποσά, αλλά μπορούν να βρεθούν πολλοί επενδυτές. Ο ΑΟ Αγρινίου έκανε ένα άνοιγμα την προηγούμενη εβδομάδα προς τους πολίτες, νομίζω στο Δημαρχείο ήταν η συνάντηση αυτή. Βέβαια, στην διάθεση του Δημοτικού Συμβουλίου. Ναι, κλήθηκαν παράγοντες κλπ. Κλπ. Από εκεί πέρα είναι στο χέρι της πόλης μας να γίνει κάτι παραπάνω. Το ίδιο μπορεί να γίνει και στο Μεσολόγγι. Και το παράδειγμα αυτό μπορεί να το μιμηθούν και άλλα σωματεία. Δηλαδή, δεν χρειάζεται δε και καλά να είμαστε στην Α1, γιατί έχοντας το χθεσινό παράδειγμα της Λάρισας που κέρδισε τον Παναθηναϊκό, τα μεγάλα γεγονότα γίνονται προσθέτοντας πολλά μικρά. Η Λάρισα τους περισσότερους αγώνες λειτουργούσε με 100-150 εισιτήρια. Αυτές ήταν 4.000 στο γήπεδο. Γιατί έγινε προσθήκη κάποιων παιχτών, η ποιότητα βελτιώθηκε, η ομάδα έγινε ανταγωνιστική, οπότε υπήρχε και προσέλκυση. Από εδώ και πέρα αυτό για να στηριχτεί θέλει προσέλκυση επενδυτών. Διαφορετικά θα είναι μια φούσκα μετά και το κάθε πράγμα. Να ρωτήσω και κάτι, κύριε Νικάκη, γιατί τα τελευταία χρόνια το ακούμε όλοι μας, το ακούγαμε μάλλον, το έχετε ακούσει και εσείς, είναι το μόνο βέβαιο, για τον περιβόητο γάμο του ΑΟ Αγρινίου, της ΓΕΑ, του Πανετολικού, να γίνει μια ιστορική συγχώνευση, να υπάρξει ενδεχομένως πανετολικός και στο μπάσκετ, όπως και στο ποδόσφαιρο, και να υπάρχει το brand name. Αυτό πιστεύετε ότι μπορεί να βοηθήσει ουσιαστικά, είναι αυτό το κλειδί, ή δεν είναι απαραίτητη η αυτού του είδους η συγχώνευση? Για να πάνε μπροστά. Εγώ πιστεύω δεν είναι απαραίτητη. Ναι, με τον brand name είναι ο Πανετολικός. Ας συζητηθεί. Θα δούμε ότι όλα τα μεγάλα τα κλαμπ στην Ευρώπη, στην Ευρωλίγκα, έχουν μπροστινό το ποδόσφαιρο. Δηλαδή είτε είναι Μπαρτσελώνα, είτε είναι Ρεάλ, είτε είναι Μπάγερν, είτε είναι Φενερμπαχτσέ. Είναι σωματεία τα οποία λειτουργούν με διαφορετικούς κανόνες και με διαφορετικά οικονομικά μεγέθη. Άμα το πάμε σε μια μικρογραφία και το πάμε στην πόλη μας, έχουν γίνει πάρα πολλές προσπάθειες συγχώνευσης. Μετά αυτό ξεπεράστηκε και προσπαθήσαν να γίνουν συνεργασίες, ότι εσύ θα αναλάβεις την κορυφή της πυραμίδας, τις εθνικές κατηγορίες, η άλλη ομάδα θα αναλάβει τις υποδομές, είτε οι γυναίκες, άλλοι τους έφηβους, άλλοι τους παιδες κλπ. Και μόλις φτάνουν στο διατάφτα, πάντα κάτι χάλαγε. Ήταν το όνομα, ήταν κάτι άλλο. Αυτό δεν είναι μόνο φαινόμενο που παρατηρήθηκε στο Αγρίνιο. Και στα Γιάννα προσπάθησαν πολλά χρόνια. Είναι δύσκολο αυτό το πράγμα να γίνει. Είναι δύσκολο. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι αδύνατο. Αλλά για να γίνει χρειάζεται πρέπει ο καθένας να μπει στη διαδικασία ότι θέλω το καλό της πόλης μου και όχι το καλό του σωματί μου. Αυτό δεν είναι θέμα δικό μου, είναι θέμα των σωματείων. Το αντιλαμβανόμαστε, βεβαίως. Συναντήσεις έχουν γίνει πάμπολες, αλλά
Μέχρι εκεί. Δεν ευοδοθήκαν, δεν ευοδοθήκαν. Μέχρι εκεί. Ένα άλλο κομμάτι το οποίο βεβαίως το αντιμετωπίσατε και στα τοπικά πρωταθλήματα ήταν το κομμάτι της πανδημίας και της απουσίας των φιλάθλων από τα πάρκια, από τα γήπεδα. Ναι. Εντάξει, αυτό ήταν ένα γεγονός το οποίο αναπόφευκτα δεν μπορεί να το αντιμετωπίσει κανένας με οποιοδήποτε μέσο. Είναι μια πανδημία, κάνεις μια στάση αναμονής και προχωράς. Αυτό συνέβη παγκόσμια. Με κόστος, γιατί κάποια σωματεία κόβανε εισιτήρια, σταματήσαν να κόβουνε, οι χορηγοί δεν μπήκαν στη διαδικασία να επενδύσουν, στην δεν υπήρχε αγωνιστική δραστηριότητα, υπήρχε μια στάση αναμονής. Αυτό φαίνεται ότι ξεπεράστηκε. Γιατί κανένας δεν ξέρει τι μπορεί να συμβεί μετά την επόμενη μέρα μάλλον. Προφανώς. Ναι, ήταν ένα αρνητικό γεγονός, το οποίο είχε προέκταση και στα σωματεία, εκτός από την κοινωνία. Θα δείξει. Τώρα υπάρχει μια κινδυνολογία την οποία πάντα την εκπορεύει το κράτος, γιατί αντί να έχουμε κράτος πρόνοιας μας εκπορεύουν κινδύνους ότι το Σεπτέμβριο πρέπει να έχουμε να κάνουμε τέταρτη δόση. Αυτά δεν μπορεί να ξέρει κανένας, δεν μπορούμε να αντιδράσουμε σε αυτά. Οπότε λειτουργούμε βάσει του τι συμβαίνει τώρα και το ακριβώς. Τι θα συμβεί αύριο. Μάλιστα. Βήμα-βήμα. Το αντιλαμβανόμαστε, το αντιλαμβανόμαστε. Κάτι ακόμη. Πριν από λίγες εβδομάδες είχαμε και τους τελικούς της EuroLeague. Μια ελληνική ομάδα έφτασε αρκετά ψηλά, όχι όμως όσο ψηλά θα περίμενε ενδεχομένως και η ίδια, και μιλάω για τον Ολυμπιακό, στους τελικούς της EuroLeague. Είδαμε την ΕΦΕΣ ξανά πρωταθλήτρια Ευρώπης. Είδαμε έναν Ετωλό Ακαρνάνα, τον κύριο Πιστιώλη, ως προπονητή της Γαλατά, να κερδίζει την ΕΦΕΣ με διαφορά 35 πόντων. Όλα αυτά είναι γεγονότα τα οποία συζητήθηκαν. Πώς τα Ναι, ναι. Ο Ολυμπιακός έχασε σε ένα σουτ. Όπως θα μπορούσε να κερδίσει σε ένα σουτ. Αυτό είναι το μπάσκετ. Θα μπορούν να είναι 30 πόντους, θα μπορούν να είναι και ένα σουτ. Ο Ολυμπιακός έχασε ένα σουτ. Όταν χάνεις με ένα πόντο, ψάχνει να βρεις τι φταίει. Όταν κερδίζεις με ένα πόντο, ξεχνάς τι έφταξε και λες κέρδισα. Και πάμε παρακάτω. Οι εναλλαγές συναισθημάτων είναι χαρακτηριστικό γνώρισμα του αθλήματος. Πιστεύω ότι ο Ολυμπιακός ξεπέρασε τον εαυτό του. Ο Μπαρτζόκας ξεπέρασε τον εαυτό του και δεν ήταν τυχαίο ότι ανακηρύχθηκε MVP, γιατί με τόσο μικρό budget θα είναι στην ομάδα στο Final Four. Δηλαδή ήταν ένας αγκερασμός γεγονότο για να πούνε ότι ο Μπαρτζόκας είναι MVP. Mm-hmm. Και χαλάλι του. Συγχαρητήρια. Απ' την άλλη μεριά μέτρησε το σουτ του Μίσιτς, ο οποίος αμείβεται τόσο. Η ΕΦΕΣ έχει ένα μπάντι το οποίο αγγίζει τα 30 εκατομμύρια και κάτι. Ο Ολυμπιακός δεν ξεπερνά τα 15-16 εκατομμύρια. Έτσι, ήταν Δαβίδ Γολιάθ. Χάθηκε στο σουτ. Τώρα για τον Πιστιώλη, η Ελλάδα έχει αποδείξει τα τελευταία 15 χρόνια ότι έχει έναν τρόπο σκέψης στο μπάσκετ, ο οποίος είναι κυριολεκτικά, όπως το είπα, τρόπο σκέψης. Παίζουμε σκεπτόμενο μπάσκετ, επειδή είναι μια έκφραση η οποία περπατάει πάρα πολύ. Mm-hmm. Δηλαδή, ο κάθε προπονητής έχει στο μυαλό του τους κανόνες. Ο Ιτούδης, όπως και ο Πιστιώλης, φυτέψανε κοντά τον Ομπράδοβιτς, που είναι δάσκαλος, αποκτήσανε εμπειρίες, βάλανε και τη δικιά του στην πινελιά και ο καθένας έκανε αυτό το άλμα. Ο Ιτούδης σιγά σιγά μέσω Μπάνβιτ κλπ. Και ο Πιστιώλης μέσω Μπάνβιτ βοηθός, μέσω Τσεσκά βοηθός. Και τώρα διακρίνεται και διεκδικεί, γιατί τώρα είναι 2-1 υπέρ της ΕΦΕΣ. Θα παίξουν το άλλο το παιχνίδι. Είναι όλο ανοιχτά. Είναι όλο ανοιχτά. Έτσι, έτσι. Ανοιχτά είναι, φυσικά. Αυτό είναι τιμή για το ελληνικό μπάσκετ. Ότι μπορούμε και κάνουμε εξαγωγή τώρα και προηγητικά από ότι αυτό που κυριακώς ήταν Σέρβι. Τώρα ναι, έχουμε κι εμείς ένα μεγάλο κομμάτι πίτας στην παγκόσμια αγορά των προπονητών. Και πιστεύω να το συνεχίσουμε αυτό. Μακάρι, μακάρι, το ευχόμαστε ολόψυχα. Και βεβαίως τους επόμενους μήνες υπάρχει μια νέα πρόκληση, μια μεγάλη διοργάνωση όπου η εθνική μας θα λάβει μέρος και όπως όλα δείχνουν θα έχουμε στην αποστολή μας και τον Γιάννη Αντετοκούμπο. Τους Αντετοκούμπο, θα είναι τρεις. Σωστό, σωστό, σωστό. Έτσι. Όλοι ευελπιστούμε, γιατί το όχημα το οποίο θα τραβήξει κόσμο, θα δώσει έτσι πάλι ξανά μια διάσταση προσοχή στο ψηλό κομμάτι του ελληνικού μπάσκετ, είναι η εθνική μας. Εγώ την έχω υπηρετήσει πολλά χρόνια από τις πολύ μικρές εθνικές ομάδες μέχρι και την ανδρών. Ο κόσμος περιμένει ένα αποτέλεσμα το οποίο θα ανεβάσει πάλι το μπάσκετ στο μυαλό των Ελλήνων. Yeah. Δηλαδή
προσέλκυση θεατών κλπ. Πιστεύω ότι είμαστε έτοιμοι αυτή τη στιγμή να κάνουμε το κάτι. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι θα παίξουμε μόνοι μας. Υπάρχει η Γαλλία, προφανώς, η οποία έχει πληθώρα παικτών και υψηλών προδιαγραφών. Υπάρχει η Σλοβενία, το ίδιο. Υπάρχουν πάρα πολλές εθνικές ομάδες. Η Σερβία που θέλει. Ναι, δεν την ανέφερε τη Σερβία, γιατί αυτές είναι παραδοσιακές δυνάμεις, γιατί κατά καιρούς ξεπετάγεται και κάποια Τσεχία, σίγουρα, ή θα ξεπεταχθεί και κάποια Πολωνία κλπ. Εμείς ευελπιστούμε ότι με το ρόστερ αυτό έχουμε ελπίδες να μπούμε στο χώρο των μεταλλίων. Η προσδοκία μας είναι αυτή. Το αντιλαμβάνομαι και μακάρι να το πετύχουμε. Μακάρι να γράψουμε ιστορία, γιατί η αλήθεια είναι ότι τα τελευταία χρόνια στο μπάσκετ έχουμε απουσίες και η εθνική μας δεν μας είχε συνηθίσει σε τέτοιες απουσίες και θέλουμε το καλύτερο για την εθνική μας και για όλες τις. Μην ξεχνάμε όμως ότι είναι η τελευταία μεγάλη γενιά των Ελλήνων πρωταθλητών. Γιατί, παράδειγμα, στην επόμενη διοργάνωση, είτε είναι Ευρωμπάσκετ με τον μπάσκετ. Πρέπει να δούμε, θα είναι ο Καλάθης, θα είναι ο Σλούκα, μεγαλώνουν όλοι σιγά σιγά. Ακριβώς. Ένας φεύγουν, ο Πρέντρης σταμάτησε, κάποιοι άλλοι σταματάνε. Το Μίτογλου δεν τον έχουμε για διάφορους λόγους. Ότι περνώντας τα χρόνια, αυτή τη στιγμή το backup της εθνικής ομάδας έχει αρνητικό πρόσημο. Δεν έχουμε πίσω κάτι. Γιατί, παράδειγμα, όταν πέρυσι στο πρωτάθλημα του ελληνικού ο καλύτερος νέος παίκτης που ψηφίστηκε και τα λαδίου που ήταν ο Χουγκάζ, ο οποίος δεν παίζει στον Παναθηναϊκό, ή ο Ρογκαβόπουλος που ήταν το επόμενο ταλέντο μας, δεν παίζει στον Προμηθέα, δεν παίζει πουθενά κλπ. Από τι να περιμένουμε μετά? Εδώ αυτή τη στιγμή πρέπει η Εθνική να κάνει ένα ξεπέταγμα για να μπορέσουμε σιγά σιγά να ξαναφτιάξουμε την πυραμίδα μας. Είναι πολύ δύσκολο. Υπάρχει ένα κενό μεγάλο, τεράστιο κενό πίσω. Δεν υπάρχουν ταλαντούχοι παίκτες. Δηλαδή ο Μαντζούκας τα ράμενα ταλαντούχος παίκτες δεν παίζει. Οι παίκτες μας δεν παίζουν, υπάρχουν εξωξένοι σε κάθε ομάδα. Οπότε αν δεν πάρουν ευκαιρία και τα παιδιά που έχουν ταλέντο, πώς θα... Φυσικά, αυτά πρέπει να δει η διοίκηση του ελληνικού μπάσκετ, η κάθε διοίκηση του ελληνικού μπάσκετ, για να μπορέσει να ξαναστήσει πάλι αυτή την μπασκετική επικοινωνία που είχε μεταξύ Ελλήνων παιχτών και εθνικής ομάδας. Συμμετοχή στο παιχνίδι. Λιγότεροι ξένοι. Όλοι θέλουν λιγότερους ξένους. Όλοι. Είναι κάτι το οποίο το αντιμετωπίζουμε και στο ποδόσφαιρο και σε όλα τα αθλήματα. Φυσικά, παντού. Κάτι τελευταίο, παντού. Κύριε Νικάκη, γιατί μας πιέζει και ο χρόνος, κάτι τελευταίο. Πώς σχολιάζετε τη μέχρι τώρα πορεία της νέας διοίκησης του ελληνικού μπάσκετ? Είναι θετικό το πρόσημο, είναι αρνητικό, πώς το βλέπετε εσείς, πώς το κρίνετε? Ούτε θετικό ούτε αρνητικό είναι, γιατί είναι πολύ νωρίς να κριθεί μια ομοσπονδία. Δηλαδή θα κριθεί από το οικονομικό κομμάτι, το οποίο προεκλογικά είχε, να το πω, τάξη ότι θα δοθεί στα σωματεία ένα οικονομικό έτσι budget που αφορά γραμματείες, διευθυνσίες κλπ. Το κομμάτι το προεκλογικό ότι θα γίνουν πολλά γήπεδα και πολλά μπαλόνια, ότι θα μειωθούν οι ξένοι κλπ. Δεν μπορεί να κρίνει τη στιγμή την ομοσπονδία αν δεν περάσει τουλάχιστον ένας χρόνος. Ένα εύλογο χρονικό διάστημα. Είναι 6 μήνες αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Οπότε 8 μήνες. Οπότε λες, αφήνουν να κυλήσει, κρίνω και από εκεί πέρα όταν θα έρθει το κλείσμα του χρόνου θα μπορέσω να πω ότι αυτή τη στιγμή έχει θετικό πρόσημο ή υπάρχει μια στασιμότητα ή υπάρχει μια άρνηση. Μάλιστα. Έτσι, πρέπει η ομοσπονδία αυτή να αφαιθεί να δουλέψει και από εκεί πέρα θα δείξει τι μπορεί να κάνει στο μέλλον. Για να κρυθεί, μάλιστα. Σας ευχαριστώ θερμά. Σας ευχαριστώ θερμά για την καλά. Παρουσία σας. Να είστε καλά κι εσείς. Καλημέρα, καλημέρα. Να είστε καλά. Αντένα Σταρ στους 103,5. Απολαμβάνεις ραδιόφωνο.